Μια δυσάρεστη έκπληξη είχαν κυρίες και κύριοι άνδρες τους ΔΟΕ στην Θεσσαλονίκη όταν ενώ πήγαν να κάνουν έλεγχο σε κατάστημα με έπιπλα, ο ιδιοκτήτης τους επιτέθηκε. Ο Αστέριος Σέιζης είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Αστέρια, καλό μεσημέρι. Δήμητρα, κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι από τη Θεσσαλονίκη. Ποιος είδε τον οργισμένο έμπορο καυσόψιλων και δεν φοβήθηκε? Ο λόγος για ένα 48χρονο στην Αριδαία της Πέλλας που επιτέθηκε σε υπαλλήλους του δασαρχείου της περιοχής όταν εκείνοι πήγαν να ελέγξουν την επιχείρησή του, με αποτέλεσμα να στείλει τον ένα από τους δύο υπαλλήλους στο τοπικό κέντρο υγείας. Να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Το περιστατικό έγινε το μεσημέρι της περασμένης Δευτέρας όταν οι δύο υπάλληλοι του δασαρχείου πήγαν να ελέγξουν την επιχείρηση του 48χρονου. Ο ξύθυμος έμπορος καυσόξυλων μόλις τους είδε αντέδρασε στον έλεγχο, έβαλε τις φωνές και τους έβριζε. Γρήγορα όμως η κατάσταση ξέφυγε από τον έλεγχο και άρχισε να τους χτυπά. Εκείνοι φοβισμένοι και δαρμένοι έτρεξαν να κρυφθούν στο υπηρεσιακό τους όχημα, όμως ο οργισμένος έμπορος δεν σταμάτησε και τους πετούσε ξύλα, πέτρες και ό,τι άλλο έβρισκε μπροστά του. Μάλιστα μια πέτρα έσπασε το παρμπρίζ του αυτοκινήτου με αποτέλεσμα, όπως μας είπαν από την αστυνομία, ο άτυχος υπάλληλος που έφαγε το περισσότερο ξύλο να τραυματιστεί ακόμη περισσότερο και από τα σπασμένα τζάμια. Άρον-άρον λοιπόν έφυγαν τρομαγμένοι από το σημείο, ενημέρωσαν την υπηρεσία τους και για το περιστατικό αλλά και την αστυνομία, την οποία κατέρευσαν και μήνυση σε βάρος του 48χρονου και στη συνέχεια πήγαν στο κέντρο υγείας για τις πρώτες βοήθειες. Ο φερόμενος ο δράστης, να πούμε, διαφεύγει τη σύλληψή του αφού όταν τον έψαξαν οι αστυνομικοί εκείνος είχε εξαφανιστεί μέχρι να παρέλθει το αυτόφορο. Αστέρια, σε ευχαριστούμε πολύ.